3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα μια μπαταρία 12V 17 αμπερόρια που θα είναι η κύρια πηγή για το κύκλωμά μας. Μετά έχουμε εδώ πέρα ένα κύκλωμα αυτοσχέδιο που η δουλειά του είναι να ανοιγοκλείσει το κύκλωμα έτσι ώστε ο μετασχηματιστής εδώ πέρα θα μπορεί να λειτουργήσει. Και μετά εδώ πέρα ο μετασχηματιστής που κάνει περίπου τα 13V συνεχές θα κάνει μερικά kV εναλλασσόμενο. Και μετά εδώ πέρα έχουν βάλει τα άκρα του μετασχηματιστή κατευθείαν από το μετασχηματιστή σε περίπου 1 εκατοστό απόσταση, έτσι ώστε θα δημιουργηθούν σπίθες.